Τι? Όταν ο πάτος προχωρά, σε συλλογίζομαι. Τι κατρακύλα είναι αυτή, παραλογίζομαι. Και θέλω να έρθω να ξεράσω πορτοκάλι. Σου αξίζει Τσίπρας με μνημόνια σκισμένα. Να μη σωθεί αυτή η γης με τα βλαμμένα. Κάμια ελπίδα κι Μπιονκούν ρίξε μια βόμβα. Και για μένα. Εσύ? Εγώ είμαι, ο Μπαλούρδος. Χτύπα. Χτύπα σαν μπάτσος.